Την απαγγελία που θα σας κάνω είναι η Αντιγόνη Σοφοκλή, την οποία έχω μεταφράσει εγώ ο ίδιος, την παίζω σαν τραγωδία με θέατρο και τώρα ζωντανός. Και για να μην σας πω πολλές εισαγωγές και τέτοια, να πάω κατευθείαν στο θέμα. Λίγο πιο δυνατό. Τώρα θα αρχίσω. Ω Ισμήνη, αγαπημένη μου ίδια φύτρας αδελφή, να ξέρεις άραγε πόσα κακά μας άφησε ο Ειδίποδας. Αχ, σε μας που απομείναμε ακόμα ζωντανές. Γιατί δεν είδα τίποτα, μη δε κακό, μη δε καταστροφή, μη δε φαρμάκι που δεν λείπει κι απ' τα δικά σου ή τα δικά μου πάθη. Αλλά τι είναι τούτο το τελάλιμα ως λέν που έκανε ο στρατηγός πρωτήτερα σ' ολόκληρη την πόλη. Άκουσες τίποτα? Ήσου ξεφεύγουν απ' το νου ποιες συμφορές ζυγώνουνε απ' τους εχθρούς πάνω σ' αγαπημένους μας. Λοιπόν, αυτά έχει διαλαλήσει ο καλός μας Κρέων και για σένα και για μένα, για να αποδείξεις αν είσαι άξια της γενιάς σου κι ως τέτοια τιμή τους δίνεις, ή αν αξιώτους είσαι κι ως τέτοια τους προσβάλλεις. Ή παραπάνω να προσθέσω εγώ, βοηθώντας σε ή όχι, να βάλεις κι εσύ το χέρι σου με τούτο το δικό μου το νεκρό να θάψουμε. Τρελάθηκε στα αλήθεια που βάλθηκε να θάψεις αυτόν που κρέοντας απαγορεύει στο λαό να θάψουν? Κανένα αυτός δικαίωμα δεν έχει απ' τα χρέη μου να με εμποδίζει. Και πιο πέρα τραγουδάει ο χορός. Αχτινά, αχτινά του ήλιου φως που λάμψε όσο τίποτα στην εφτάπηλη θύβα εμπρόβαλες τέλος. Ο χρυσό μάτι της μέρας, αφού πέρασες πάνω απ' τα νερά της δίρκης, αφού καμές το λευκάσπιδος στρατό ούρθε απ' το το Άργος. Στο... Αυτόν εοδήγησε ο Πολυνίκης ενάντια στη δική μας χώρα, παροξισμένος από ασίγαστο μίσος, εκείνος δόρμηξε πάνω στην πόλη, βγάζοντας άγρια σαν αετός φουξίματα. Μα τώρα, σαν τελειώσανε του πολέμου τα δεινά, να ξεχάσουμε, άιντε, και να ορονιχτίες να στήσουμε σε όλους τους ναούς των θεών και να τραβάει μπροστά στο χορό ο σεισμοφτιάχτης στη γη της Θήβας Μάρθος. Αλλά να τόσο νέος της χώρας βασιλιάς του Μενικαίου ο γιος ο Κρέοντας που μ' όλα αυτά στην πόλη μου συντρέξαν, τι τάχατες να αναμοχλεύει το μυαλό του έγνοια και κάλεσε τους γέροντες διαταγή όλους μία. Άρχοντες της Θήβας,
Από όταν οι θεοί συνθέμελα την γη της χώρας μας ταρακογήσαν και άουλαβοι την όρθωσαν στην πρώτερη τους θέση, πρώτους από εσάς έστειλαν να φωνάξουν. Και προχωράω. Όταν ο κρέοντας έχει δώσει εντολή να θάψουν ζωντανή την Αντιγόνη, ο χορός τραγουδάει το πιο ράθυμο, το πιο πέρδιο. Τρακυλάνε, κατρακυλάνε, οι λαμπακίδες απ' τα παλιά τα χρόνια. Και ούτε η μια γενιά την άλλη απολυτρώνει. Ω δία παντοδύναμε, ποιος μπορεί τη δύναμή σου να λυγίσει που εσύ δεσπόζεις στον λάμποντα απαστράπτοντα όνειρο. Ω προύχοντες της πατρικής μου γης της Θήβας, θωράτε με μένα την δύστιμη που τον ύστερο δρόμο διαβαίνω και το φως του ήλιου δεν θα ματάλω. Ω είμαι εμένα που δεν χάρηκα την νηφική κάμαρη και παιδιά δεν θα αποκτήσω. Ω είμαι, θωράτε με φως μου οδηγούνε στον ύστερό μου λοφωτό τάφο, εμένα που την τιμή και το πολιτισμό εγγύησε. Εδώ, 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 εδ